Σφίγγιοκλος για τη σπατάλη νερού, έως και 6 μήνες φυλάκιση και πρόστιμο 3.000 ευρώ για πλύσιμο βεραντών, πεζοδρομίων και οχημάτων με λάστιχο. Το νομοσχέδιο προβλέπει σημαντική αύξηση στις ποινές που επιβάλλονται για τη χρήση λάστιχου κατά το πλύσιμο αυτοκινήτων, πεζοδρομίων και άλλων με στόχο την προστασία των υδάτινων πόρων. Η κίνηση αυτή εντάσσεται στο πλαίσιο του Εθνικού Σχεδίου Δράσης για την αντιμετώπιση της λειψιδρίας. Με βάση τη νέα νομοθετική πρόταση, αυστηροποιούνται τα μέτρα και ποινές που αφορούν την άσκοπη χρήση νερού, ειδικότερα σε δραστηριότητες όπως πλύσιμο πεζοδρομίων, δρόμων, βεραντών, τοίχων, παραθύρων, κυκλειδωμάτων, οχημάτων και σκαφών με τη χρήση λάστιχου. Η κατανάλωση νερού για τους σκοπούς αυτούς γίνεται πλέον αυστηρότερη, με τις προβλεπόμενες κυρώσεις να περιλαμβάνουν φυλάκιση έως και 6 μήνες και χρηματικά πρόστιμα που φτάνουν τις 3.000 ευρώ. Τονίζεται ότι υποστατικό αφορά οικία, κατάστημα, πολυκατοικία, διαμέρισμα πολυκατοικίας, ξενοδοχείο, εργοστάσιο, εργαστήριο, κτηνοτροφική μονάδα ή ανεξάρτητο μέρος αυτού. Σημειώνεται ότι για επιχειρήσεις, βιομηχανικές μονάδες ή άλλα υποστατικά, όπου αποδεδειγμένα το νερό χρησιμοποιείται για επαγγελματικούς σκοπούς της επιχείρησης, βιομηχανικής μονάδας ή υποστατικού, επιτρέπεται η κατανάλωση νερού για πλύσιμο με τη χρήση πλυστικού μηχανήματος υψηλής πίεσης ή άλλου συστήματος εξοικονόμησης νερού.